ξάδερφός μου, τώρα είμαι σοκέ με τη Ραφαέλα. Με τη Ραφαέλα είναι η δασκάλα χορού μου και ναι, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που παντρεύτηκαν και επίσημα. Καλά, δεν το πιστεύει καμία μας. Δηλαδή τη βλέπω και λέω wow. Καταρχήν είναι πανέμορφη, αλλά και ο Νίκος. Πραγματικά δεν μπορώ να δεν έχω λόγια. Needed the shelter of someone's arms. There you were. I needed someone to understand my ups and downs. There you were. With sweet love and devotion, deeply touching.